Χαίρετε, χαίρετε, τι μου κάνετε, καλά μου είστε στο σημερινό λοιπόν βιντεάκι. Και αυτό είναι φυσικά ένα fact και ένα γεγονός. Θα δούμε το καλύτερο gimbal για τη mobile συσκευή σου, το iPhone δηλαδή, που εάν θες μπορείς να το κάνεις την main βιντεογραφική σου κάμερα για τα everyday σου, τα vlogάκια σου ή το οτιδήποτε άλλο. Και πραγματικά σου μιλάω, το συγκεκριμένο gimbal το φοβούνται πολύ μεγάλοι παίχτες εκεί έξω. Και πάμε να δούμε φυσικά ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι που το φοβούνται. B-roll. Το hot selling της συγκεκριμένης γκιμπαλάρας είναι πραγματικά αυτό εδώ. Και σε πάω κατευθείαν στα βαθιά για να καταλάβεις. Αυτό εδώ το σκατουλάκι που είναι ένα στην ουσία AI tracker, παύλα LED flash, παύλα ένα RGB flash. Κι όμως όλα αυτά χωράνε εδώ μέσα. Να σε πληροφορήσω ότι είναι το hot selling point αυτής της συσκευής. Ειδικά αν είσαι single content creator, δεν πρέπει να περάσει απαρατήρητο αυτό εδώ. Πρακτικά και με λίγα λόγια, είναι ένα AI tracking το οποίο είναι και φακός. Ναι, καλά άκουσες. Είτε για τη selfie κάμερα, είτε αν θέλεις να κάνεις έξτρα πλάνα σε σκοτεινό περιβάλλον, αυτό εδώ θα σε σώσει και θα σου δώσει ένα παραπάνω, πάρα πολύ παραπάνω φως σε σχέση με το απλό LED flash που έχει η συσκευή σου. Είναι μαγνητικό και σου δίνει το αβαντάζ ότι το γυρνάς και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Κάνει tracking με οποιαδήποτε εφαρμογή εκτός από την εφαρμογή της Hohem. Γι' αυτό είναι το αβαντάζ του, ότι δεν χρειάζεται να έχεις ανοιχτή την εφαρμογή για να κάνεις το tracking. Με απλές χειρονομίες όπως είναι σήμα του OK, ξεκινάει το tracking να σε αντιλαμβάνεται και το LED flash του γίνεται πράσινο. Με το σήμα του stop γίνεται κόκκινο και σταματάει το tracking. Με το σήμα της νίκης που είναι το victory σήμα ξεκινάει το start recording ή την αντίστροφη μέτρηση για να σε βγάλει φωτογραφία, ανάλογα σε ποιο mode έχεις στη συσκευή σου. Και το πιο σημαντικό, γιατί το tracking μπορεί να σε αντιληφθεί, αλλά το καδράρισμά σου να είναι λίγο πιο αριστερά ή λίγο πιο δεξιά, τότε σε αυτή την περίπτωση πίστεψέ με ότι κάνοντας αυτό κλειδώνει το tracking, πας εσύ όπου θέλεις να είσαι μέσα στο frame της κάμερας και ξανακάνεις πάλι αυτό και σε ξανακλειδώνει. Πραγματικά είναι τόσο απλό. Θα σου πω εδώ ότι έβγαλε και ασύρματα μικρόφωνα, τα οποία σίγουρα έρχονται να ολοκληρώσουν όλο αυτό το solo content creation, το οποίο το απογειώνει πραγματικά. Ξεκινάμε από τα βασικά αυτού του kit, το οποίο μου ήρθε με διάφορα καλουδάκια, δηλαδή με μια τσάντα πάνινη, με μια τσάντα πλάτη, στο οποίο μπορεί να το χώσεις μέσα και να πας οπουδήποτε και να κάνεις content, με το καπελάκι σου για τις ηλιόλουστες μέρες που έχει η Ελλάδα και φυσικά το kit. Το ανοίξαμε, το ξεπακετάραμε και είδαμε προς έκπληξή μας εκεί στη Hohem Greece και την ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έδωσε αυτή τη συσκευή και μας υποστηρίζει πάρα πολύ. Θα τους βρείτε στο Instagram, φυσικά τους ακολουθείτε και τους δίνετε αγάπη και πόνο όπως και εμένα στο Instagram, TikTok που κάνουμε και tips, και πατήστε εδώ το subscribe button και φυσικά το like για να μας βοηθήσει και να ανεβαίνουμε και να σας παρουσιάζω περισσότερα τέτοια πρακτικά πραγματάκια τα οποία σίγουρα σου κάνουν καλύτερη τη ζωή. Στη θήκη του, όπως βλέπετε στα πλάνα τα οποία σας περνάω, είναι πάρα πολύ σκληρή, οπότε είναι πολύ travel friendly κιόλας να σας πω εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ μικρούλα, οπότε σε ένα backpack κάθετα ή στη βαλίτσα σας χωράει άνετα και δεν πιάνει καθόλου χώρο και μην ανησυχείτε άμα θα στριμωχτεί, για να καταλάβεις, κοίτα. Δηλαδή, είναι καλή. Ανοίγοντάς τη, μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση ότι είναι βελουτέ, παιδιά. Οπότε δεν μπορεί να τραυματιστεί εύκολα ο εξοπλισμός. Μέσα εκεί βλέπουμε τον gimbal, το μικρό τρυποδάκι και ένα κουτάκι το οποίο περιλαμβάνει Type-C σε Type-C. Γιατί πλέον εμείς οι iPhoneάδες έχουμε Type-C και δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Και ένα USB-A σε USB Type-C για τη φόρτιση του gimbal. Να σου πω εδώ ότι δεν χρειάζεται αναγκαστικά να συνδέσεις το κινητό σου με το gimbal έτσι ώστε να συνδεθεί στην εφαρμογή. Συνδέεται φυσικά με Bluetooth και έχει διάφορα καλώδια που θα σας δείξω σε λίγο. Η κατασκευή του συγκεκριμένου, όταν το πιάσα, μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, πόσο μάλλον για την τιμή του. Ναι, καλά είδες. Αυτή είναι η τιμή του. Και να σου πω εδώ ότι το Wheel Joystick έχει απίστευτη αίσθηση, σου δίνει να καταλάβεις ότι πιάνεις joystick, ρε παιδάκι μου. Η υφή εδώ που είναι η μπαταρία, στο section που είναι η μπαταρία, η χειρολαβή του είναι πάρα πολύ στιβάρη. Γενικά τα πλαστικά του δεν σου δίνουν την εντύπωση ότι έχει κάνει η Hohem πολύ φθηνή δουλειά. Όσον αφορά την τσάντα μεταφοράς και το travel friendly της υπόθεσης, ότι DJI εκεί έξω, ναι, ok, έχει το πιο travel friendly gimbal, αλλά με πολλές ελλείψεις σε σχέση με αυτό εδώ το κτήνος. Να τα λέμε και αυτά. Ναι, είναι λίγο πιο φθηνό, αλλά δεν σου δίνει AI tracking, σου δίνει μέσα από την εφαρμογή. Άρα πρακτικά μπορείς να χρησιμοποιείς το gimbal της DJI μόνο με την εφαρμογή της DJI που δεν μου αρέσει πραγματικά καθόλου. Είναι το μόνο πράγμα της DJI που δεν μου αρέσει. Και η Hohem με αυτό εδώ κάνει τα αδύνατα δυνατά και μπορείς να χρησιμοποιείς την εφαρμογή του iPhone,
την εφαρμογή της Hoken, την εφαρμογή της Blackmagic, την εφαρμογή του whatever γουστάρεις εσύ, του Filmic Pro ας πούμε. Οποιαδήποτε εφαρμογή έχοντας τρακαρισμένο τον εαυτούλη σου μόνο με αυτό. Άρα το advantage το ένα το έχουμε ήδη. Συνεχίζοντας λοιπόν στην ποιότητα κατασκευής, όλα λοιπόν είναι πάρα πολύ ωραία. Το trigger του είναι πάρα πολύ άμεσο. Το joystick εδώ, παιδιά, σου δίνει την εντύπωση ότι κρατάς. Δεν το πιστεύω με αυτή τη στιγμή, πραγματικά, γι' αυτό το περιγράφω έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ αποκρίσιμο, αθόρυβο, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό που ίσως μπορεί να θέλει βελτίωση, Hoken, μ' ακούς στο επόμενο, κάντο ρε παιδάκι μου, είναι κάπως με ένα trigger, κάπως με μια εντολή επάνω το gimbal, να το γυρνάς από landscape mode σε portrait mode. Πραγματικά αυτό θα λύσει τα χέρια. Τώρα θα μου πεις πώς γίνεται. Γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή αφού πατήσεις το power button διπλή φορά, μπαίνεις σε sleep mode. Εντάξει, πιάνεις τους δύο διακόπτες και αυτόν εδώ και τον κλειδώνεις, βγάζεις τη συσκευή σου από το portrait mode και τη βάζεις σε landscape. Το βγάζεις από το lock mode με τους διακόπτες σου και έχει αυτό το orientation πλέον. Να σου πω εδώ ότι δεν είναι κάτι, είναι 2 δευτερόλεπτα, αλλά σίγουρα θα προτιμούσα μια πιο αυτοματοποιημένη διαδικασία και αυτό θεωρώ, αν πεις σε όλο το βίντεο, αν αναφέρεις ένα μειονέκτημα, πραγματικά αυτό βρήκα σαν μειονέκτημα, τίποτα άλλο, ότι παίρνει παραπάνω και σε απασχολεί. That's it. Η μπαταρία του, η πλήρη φόρτιση κρατάει περίπου 3 ώρες, άρα το θεωρώ ιδανικό. Έχει lifetime 18 ώρες μπαταρία και εάν πούμε ότι το κάνουμε όλα full, δηλαδή έχουμε στο gimbal ενεργοποιημένο το AI tracking, συν το LED flash τέρμα, στο 100%, είμαστε μεταξύ 6,5 και 8 ωρών αυτονομίας. Μια χαρά βγάζει δηλαδή και ένα γάμο που λέει ο λόγος, τώρα που έχει γίνει και τάση στον iPhone. Το full load της συσκευής είναι έως 400 γραμμάρια, μια χαρά, ειδικά αν είσαι από αυτούς που παίρνουν και έξτρα θήκη για το iPhone τους, βάζεις ND φίλτρα, βάζεις μικρόφωνα πάνω, βάζεις το οτιδήποτε άλλο, αντέχει στο 100%, εγώ εδώ στο υπογράφω. Οι λειτουργίες που έχει είναι το PF, PTF, Lock Mode, POV που μου αρέσει πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο και ωραίο, και φυσικά το ICP, Inception Mode το λεγόμενο, το οποίο κάνει 360 εντελώς σε σχέση με τον ανταγωνισμό πάλι της DJI που είναι κοντά 320 μοίρες, κάνει το DJI, εδώ κάνει πλήρη περιστροφή 360 μοιρών. Ψιλοκατάλαβες, τώρα το βγάζω για να μην... τελείωσε. Στο timelapse μέσα στην εφαρμογή να ξέρεις ότι είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Ξεκινάς με το shutter speed, το οποίο παίρνει διάφορες ρυθμίσεις, φτάνει από το 1/15 second μέχρι και 10 second. Ξεκινάμε με το 1/15. Μπορούμε να βάλουμε no limit 1 λεπτό. Εμείς ξεκινάμε με το 1 λεπτό. Πας στο joystick σου στο σημείο του ορίζοντα ή το αντικείμενο που θες να τραβήξει timelapse. Πατάς το sync button και μετά, σαν άλλο, μπορεί να βάλεις και ενδιάμεσα stamps. Εγώ μου αρέσει από το α στο β να το κάνω. Και πατώντας αυτό, ξεκινάς με το start. Τράει αντίστροφα φυσικά και αρχίζει ένα πάρα πολύ ωραίο και σταθερό timelapse. Μπορούν να γίνουν και manual από το τηλεχειριστήριο που έχει στα πλάγια, από το α point στο β point επάνω κατευθείαν στο gimbal. Power button που είναι το πιο απλό και πάμε στη διαδικασία του. Όταν το πατάς παρατεταμένα για 4 με 5 δευτερόλεπτα ανοίγει η συσκευή. Όταν το πατάς διπλή φορά πέφτει σε sleep mode και όταν το πατάς από sleep mode μία φορά τότε ξαναξυπνάει το gimbal. Να πούμε εδώ ότι υπάρχει και ένα joystick το οποίο πάει πάνω κάτω, αριστερά δεξιά, pan follow, tilt follow κτλ. Υπάρχει το κουμπάκι του zoom in, zoom out, του rec button εννοείται ότι μέσα από την εφαρμογή πατάς το rec και τελειώνει. Αν το πατήσεις διπλή φορά αλλάζει από video mode σε photo mode και αν το πατήσεις τριπλή φορά αλλάζει η μπροστινή με την πίσω κάμερα. Και περνάμε τώρα στο calibration, το οποίο είναι πανεύκολο. Θα χρειαστεί το τρυποδάκι το οποίο σου δίνει μέσα στη συσκευασία να το βάλεις σε μια επίπεδη επιφάνεια, να βάλεις τη συσκευή σου επάνω, να έχεις ανοιχτό εννοείται το gimbal και να πατήσεις 5 φορές το M button. Έτσι λοιπόν καλιμπράρει το gimbal σου. Βεβαίως. Σημείωση σε αυτό ότι με το που ξεκινήσεις και πατήσεις το M button 5 φορές ξεκινάει ένα beep, δεν το ακουμπάς καθόλου μέχρι να ακούσεις το δεύτερο beep, το οποίο σημαίνει ότι είχε ολοκληρώσει το calibration. Το trigger button εδώ πέρα, να σου πω εδώ ότι όταν το πατήσεις καθώς είσαι σε οποιοδήποτε mode, μπαίνει το S mode, το sport mode, όπου σε αφήνει στην ουσία να κάνεις πιο γρήγορες κινήσεις με το gimbal σου, έτσι ώστε να ακολουθείς κάποια γρήγορη κίνηση, συνήθως σε, ας πούμε, όπως μου είχε τύχει εμένα στη Βουδαπέστη που έπρεπε να ακολουθήσω τα αυτοκίνητα και σε γρήγορες κινήσεις δεν είχα τόσο σταθερά πλάνα, είτε με την κάμερα είτε με το τηλέφωνο. Οπότε εδώ είναι πρακτικό, θεωρώ, για όσους το χρειαστούν φυσικά. Επίσης, το άλλο που διαθέτει είναι η διπλή φορά που κάνει reset το gimbal όπου και να είσαι. Οπότε το resetάρει και το φέρνει εκεί που το έχει καλυμπράρει αρχικά. Οι 3 φορές γυρνάει αντίθετα το pan mode, δηλαδή εκεί που το έχεις στημένο στην ουσία, το πατάς 3 φορές και γυρνάει αντίθετα το κινητό. Όταν το έχεις οριζόντια και όχι κάθετα,
να σου πω εδώ ότι στο ultra wide κάπως φαίνονται εδώ πέρα οι μηχανισμοί του gimbal. Οπότε πάει αυτόν εδώ το συγκεκριμένο μηχανισμό από την πίσω και φέρνει το κινητό προς τα μπροστά, έτσι ώστε να είσαι άνετος να βγάζεις σε ultra wide περιεχόμενο και να ξεμπερδεύεις. Όσον αφορά το multifunction control wheel, το οποίο διαθέτει εδώ στα αριστερά, αν το πατήσεις διπλή φορά μπορείς να κάνεις το focus και το roll switch. Το focus είναι πάρα πολύ παιχνιδιάρικο μέσα από την εφαρμογή της Hohem. Μπορείς να φοκουσάρεις σταθερά και να το κρατήσεις εκεί και να βρεις το πλήρης νετάρισμα του φακού του κινητού σου. Και το roll switch είναι να κάνει αριστερά και δεξιά η συσκευή έως 45 μοίρες. Αν το πατήσεις σταθερά, ανοίγει το LED light του AI indicator εδώ. Αν το πατήσεις άλλη μία φορά σταθερά, κλείνει. Υπάρχει όμως και μία άλλη τσακπινιά μέσα σε αυτό εδώ. Αν το πατήσεις 3 φορές, αλλάζει σε CCT-GB λειτουργία. Το CCT είναι η θερμοκρασία του χρώματος, του λευκού. Μπορεί να φτάσει από τέρμα παγωμένο μέχρι και τέρμα θερμό. Και αυτό φυσικά μπορεί μέσω του wheel switch εδώ πέρα να το ελέγξεις. Αν το πατήσεις άλλη μία φορά, ελέγχεις το RGB της υπόθεσης που έχει πάρα πολλά χρώματα. Αν πούμε ότι βάζουμε δίπλα-δίπλα όλο τον ανταγωνισμό σε σύγκριση με το iSteady Mi 6 της Hohem, πραγματικά υπερτερεί σε πολλά. Φτάνει το mobile gimbal ένα βήμα παραπέρα, ειδικά με το AI tracking το οποίο διαθέτει και σου αφήνει ένα μεγάλο εύρος λειτουργιών ανοιχτό για να μπορείς απλά με χειρονομίες να το χρησιμοποιείς. Η τιμή του είναι πάρα πολύ ανταγωνιστική, ξεκινάει τα 228 ευρώ περίπου, θα το δεις στο Scrooge. Link για όλα όσα σου αναφέρω, συν για τα μικρόφωνα τα οποία σου είπα που έβγαλε η Hohem τώρα, θα τα βρεις στην περιγραφή. Και να καταλήξουμε αν αξίζει να το αγοράσεις ή όχι. Είναι travel friendly. Έχει case το οποίο δεν σε ενδιαφέρει και τόσο πολύ να μπει ακόμα και σε μια κάθετη τσάντα backpack. Δεν ζυγίζει πολύ. Το lifetime της μπαταρίας του για ένα everyday vlog είναι ό,τι πρέπει. Και ειδικά αν είσαι solo content creator, αυτό το gimbal θα σου απογειώσει όχι απλά το content και την ευελιξία του να τραβάς οπουδήποτε και οποτεδήποτε. Press the like button, όπως θα λέγανε και οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι. Και μέχρι το επόμενο, γεια και χαρά!